έχω ακούσει εδώ στην Πάτρα κάποια αφαιρέφωνα να κατηγορούν τον Αρτέμι και να λένε διάφορα. Είναι ντροπή σας. Είναι ντροπή σας γιατί αυτός ο άνθρωπος, χωρίς να σας ζητήσει κάτι, έβαλε τη δικιά του περιουσία, τη δικιά του ζωή, το δικό του όνομα, ό,τι μπορεί. Έχει καταθέσει, έχει επικυρώσει, έχει κλειδώσει, μας τα έχει δώσει όλα. Εσείς τι κάνετε? Μόνο λιγορείτε όσοι το κάνετε. Είστε λίγοι. Δεν έχετε αποδείξεις. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα από αυτά που λέτε. Εγώ σας προκαλώ. Εγώ σας προκαλώ σαν Βίκη Χαραλάμπους, φυσικό πρόσωπο. Όποιος θέλει να έρθει να αναμετρηθεί μαζί μας στις αποδείξεις, στις γνώσεις, σε όσα έχουμε κάνει μέχρι σήμερα. Ας μας μηνύσουν με πραγματικές μηνύσεις, με αποδείξεις. Να πάμε τελικώς να αναμετρηθούμε. Αυτός ο άνθρωπος, εγώ είμαι δίπλα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έχει γυρίσει την Ιφίλιο. Ξέρω με ποιους μιλά. Σας το λέω γιατί είμαι μάρτυρας. Δεν μιλώ τώρα για να σας δείξω ότι εγώ είμαι κάτι. Σας μιλώ από την ψυχή μου για να ξέρετε με ποιον έχετε να κάνετε. Κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να σταθεί στη θέση αυτή. Αν είχαμε κάποιον με μια γραβάτα να σταθεί μπροστά, θα δω τι έχει στο φάκελο, θα ελέγξω με τα δικά μου και αν αυτό μπορεί να παντρευτεί, τότε θα σταθώ δίπλα μέχρι το τέλος. Χωρίς τίποτα. Το ίδιο κάνατε κι εσείς. Μόλις σας το βρήκατε. Δεν σας ζήτησε κάτι. Γιατί όλοι οι άλλοι το μόνο που κάνουν είναι να στέκονται και να λιδωρούν? Δεν έχουν την τόλμη. Είναι προδότες. Τι θέλουν, να αγοραστούν οι ψυχές με χρήματα? Ακούω κάποιες ανοησίες πολλές φορές που μας λένε, ξέρετε να πάει να κάνει έναν έργο να αποδείξει. Ποιος σας είπε, βρε Έλληνες, ότι δεν έχει κάνει έργα? Ποιος σας είπε ότι όλοι εμείς εδώ δεν έχουμε κάνει έργα και τα έχει φάει μια μαύρη τρύπα στην Ελλάδα? Όλοι κάναμε έργα. Αν αύριο φέρουμε να κάνουμε ξανά ένα έργο, θα σωθείτε εσείς, θα εργοδοτηθείτε, θα βρείτε την παιδεία, θα βρείτε την υγεία, θα βρείτε. Τι θα βρείτε? Τίποτα. Θα πάει στη μαύρη τρύπα, θα φορολογηθεί και θα εξαφανιστούν. Ακόμα και τα χρήματα να ερχόντουσαν νωρίτερα, με αυτή την κυβέρνηση που έχουμε. Να, μας κλειδώσαν τα χρήματα στις τράπεζες, μπορείτε να πάτε να τα πάρετε. Άρα γιατί συζητάμε? Αυτός ο άνθρωπος σας λέει την αλήθεια. Η αλήθεια είναι κάτι το οποίο μπορεί να αποδειχτεί. Δεν είναι φαντασιοπληξία. Υπάρχουν στοιχεία. Τολμήστε να τα διαβάσετε. Όσοι δεν τα καταλαβαίνετε, ρωτήστε. Όλοι οι Έλληνες έχουν μελετήσει. Δεν είναι ανόητοι να χάνουν τη ζωή τους, να βρίσκονται καθημερινά στον δρόμο. Δεν σας χρωστάμε κάτι. Δεν χρωστάμε σε κανένα. Στη ζωή μας χρωστάμε, στους προγόνους μας χρωστάμε, στους απογόνους μας χρωστάμε. Γι' αυτό σταματάτε αυτές τις ανοησίες που κάθεστε και θολώνετε τα μυαλά σας. Ποιος είναι, τι έκανε, τι έρανε. Δεν μας ενδιαφέρει. Ο Αρτέμις είχε ένα περιουσιακό στοιχείο το οποίο το έχει κλειδώσει υπέρ της Ελλάδος. Δεν ζήτησε κάτι και είμαστε στον δρόμο να το υλοποιήσουμε. Η κυβέρνηση είναι υπεύθυνη να αποδείξει εάν και εφόσον υπάρχει κάτι μερωτό. Είναι δυνατόν να θεωρήσετε ότι η Αμερική, λαμβάνοντας όλους αυτούς τους φαγγέλους, θα μπορούσε σήμερα να μας έχει έξω να κυκλοφορούμε με το που έχουμε καταθέσει ψεύτικα έγγραφα? Το έχουν δοκιμάσει στην Ιταλία. Τι τους κάναν? Τους βάλαν 5 λεπτά μετά, με τα ίδια κάτι παρόμοια χρεόγραφα. Τους βάλαν 5 λεπτά μετά στη φυλακή. Γιατί η ίδια η χώρα στην οποία συζητάμε Αμερική δεν θα άφηνε να λέει ότι κάποιος σε κάποιον χρωστάει και να είναι κάλπικο. Φανταστείτε να μπαίνετε σε τράπεζα με μια κάλπικη επιταγή και να τους λέτε θέλω να πληρώσω το δάνειο. Και είναι κάλπικο. Θα σας άφηνε η τράπεζα να βγείτε έξω? Άρα βάλτε τη λογική σας, γιατί όλες αυτές τις ανοησίες που σας έχουν μπερδέψει τα μυαλά δεν σας βοηθάνε. Σας αφαιρούν τη λογική. Άρα αν εσείς δεν ενεργοποιηθείτε να δείτε την πραγματικότητα, να δείτε την αλήθεια, να την καταλάβετε, πώς περιμένετε να γίνει λύση στην Ελλάδα? Δικά μας είναι. Τα έχει καταθέσει, τα έχει κλειδώσει, περιμένουν, έχουν ελεγχθεί, έχουν επικυρωθεί, έχουν σφραγιστεί, έχουν. Τα πάντα τα έχουμε. Και ας πούμε όλα τα άλλα. Τους λογαριασμούς, 17, είναι 17, είναι κοροϊδία και αυτά. Να σας το αποδείξουμε. Θέλετε και τους λογαριασμούς του 10, να σας τους φέρουν. Θέλετε και του 13, να σας τους φέρουν. Του 14, να σας τους φέρουν. Άρα, μην ακούτε τις ανοησίες που λένε. Μάθετε να ενεργείτε με λογική.
έχει όλες τις απαντήσεις. Η αλήθεια δεν κρύβεται. Γι' αυτό, συνέλληνες μου, σταματάτε να χάνετε την ώρα σας με ανόητες δικαιολογίες. Είναι έτσι, είναι αλλιώς, όπως είπε προηγουμένως, είναι κοντός, είναι χοντρός, είναι έτσι. Δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς τι κάνουμε? Να πούμε την αλήθεια. Και έχουμε κράτος να σταθεί να μας πει αν λέμε ψέμα. Οπότε, σταματάτε τις ανοησίες. Τελειώσαν όλα αυτά. Είμαστε στους δρόμους γιατί θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Εμείς θα φτάσουμε στο τέλος. Εσείς θέλετε να μείνετε πίσω. Εμείς θα φτάσουμε. Έχουμε τις γνώσεις, έχουμε την όρεξη, έχουμε τα μυαλά. Δεν θα αφήσουμε πλέον να συμβεί τίποτα άλλο στην Ελλάδα. Γιατί εμείς